Πάμε τώρα στο διαμάντι της Μάνης, τη μοναδική καστροπολιτεία της Βάθειας. Ο παραδοσιακός οικισμός μνημείο με τα ψηλά πυργόσπιτα είναι ένα από τα πιο όμορφα και εντυπωσιακά χωριά της Ευρώπης. Χτισμένο στην κορυφή ενός λόφου που ανεβαίνουμε τώρα, έχει υπέροχη θέα στο άγριο τοπίο της Μάνης και την πεντακάθαρη θάλασσα. Οι πύργοι της Βάθειας χτίστηκαν κυρίως κατά τον 18ο αιώνα για να προσφέρουν προστασία από τους εισβολείς και τους πειρατές. Στη σύγχρονη εποχή εγκαταλείφθηκαν από τους κατοίκους της και πολλοί ερήμωσαν και άλλοι κατέρευσαν. Τα τελευταία όμως χρόνια αρκετά πυργόσπιτα αναστηλώθηκαν και μετατράπηκαν σε τουριστικά παραδοσιακά καταλύματα. Πρόκειται πλέον για ένα από τα πιο τουριστικά μέρη της Ελλάδας και φυσικά δεν μπορούσαμε να επισκεφτούμε τη Μάνη χωρίς να έρθουμε στην εντυπωσιακή Βάθεια. Και ήρθαμε στην καστροπολιτεία της Βάθειας, εδώ με τους ψηλούς πύργους. Πολύ ωραίο μέρος. Βρήκα και τον Άγιό μου εδώ, Άγιος Στυλιανός.
Πολύ εντυπωσιακός ο οικισμός της Βάθειας και φοβερή η θέα κάτω. Δυστυχώς είναι εγκαταλειμμένα όμως όλα τα κτίρια, οι πύργοι εδώ, το πάλε ποτέ σύμβολο του πλούτου για τους ντόπιους καπεταναίους. Επιστρέφουμε τώρα προς τα πάνω και παίρνουμε το δρόμο για τα μοναδικά σπήλαια Δειρού. Το σπήλαιο άρχισε να σχηματίζεται πριν από εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια. Μέσα του έχουν βρεθεί απολιθωμένα οστά από πάνθυρα, από ήενα, από λιοντάρι, ελάφι, κουνάβι και το μεγαλύτερο κοίτασμα υποπόταμων στην Ευρώπη. Κοντά στη φυσική του είσοδο έχουν βρεθεί κεραμικά που υποδηλώνουν την ανθρώπινη παρουσία. Δυστυχώς στην περίοδο που πήγαμε εμείς το σπήλαιο ήταν κλειστό λόγω έργων. Πιστεύω όμως ότι είναι μια καλή ευκαιρία για να ξαναγυρίσουμε στη Μάνη κάποια άλλη φορά και να την εξερευνήσουμε ακόμα περισσότερο. Και εδώ είναι ο δρόμος για τα σπήλαια Δειρού, αλλά δυστυχώς είναι κλειστά. Τα φτιάχνουν τώρα, κάποια έργα κάνουν, οπότε είναι κλειστά μέχρι στιγμής.